ύψης των Θεών. Ευλογικό ψυχή των ύψιστων Θεών, ως της έφερες στην γη μεν δόξον σκόπο, σαν την εικόνα αυτού θέλει να καμίσε σε γεννησία αγάπη του, ευλογητό είστε για οδηγόν στη γη, για της ψυχής ο φως σου χάρισε τον λόγον του, ο Μέγας θησαυρός, και εκτός των αγαθών που σου δώσες στη γη, σου χάρισε με τον Χριστό αιώνιον ζωή. Ότε λοιπόν ψυχή μη λησμονείς αυτόν, αλλά διαρκώς ευλογητό Θεό. Ευλογημένο να είναι το όνομά Σου, Άγιε Πατέρα και Θεέ μας. Δοξασμένο εις τους αιώνες των αιώνων το όνομά Σου το Άγιο, για την αγάπη την ανεκδιήγητη, την μοναδική, την ασύλληπτη που έδειξες για μας τους αμαρτωλούς, τους ελεηνούς, που μας άξιζε η απόρριψη και ο θάνατος και η εγκατάλειψη, αλλά Εσύ μας αγάπησες με μια αγάπη μοναδική θεία, που σε οδήγησε να θυσιάσεις για μας τους αμαρτωλούς ό,τι πιο εκλεκτό είχες, το απάβγασμα της δόξης Σου, τον χαρακτήρα της υποστάσεώς Σου. Σε ευχαριστούμε για τον ιόν της αγάπης Σου που μας έστειλες, που μας χάρισες και έγινε η κλίμακα που μας έφερε στην παρουσία Σου και στην δόξα Σου. Σε ευχαριστούμε εκ βαθέων για το πρόσωπο του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, ο οποίος μας αγάπησε και με την θέλησή Του ήρθε και έγινε ο αντικαταστάτης μας, ο εκπρόσωπός μας μπροστά στην Θεία Δικαιοσύνη Σου, και πλήρωσε ο Άγιος, ο Αναμάρτητος, υπέρ ημών των αμαρτωλών. Για τις δικές μας αμαρτίες πληγώθηκε ο Χριστός, για τις δικές μας αμαρτίες υψώθηκε πάνω στο ξύλο του Σταυρού και έδωσε την ζωή Του, το αίμα Του το πολύτιμο, για την δική μας απελευθέρωση και λύτρωση από τα δεσμά της αμαρτίας και του θανάτου.
Πατέρα Άγιε, σε ευχαριστούμε για την απελευθέρωση που μας χάρισες δια Ιησού Χριστού. Τώρα είμαστε ελεύθεροι. Τώρα μπορούμε δια του αίματος του Ιησού Χριστού να στεκόμαστε στην Άγια παρουσία Σου. Να σε προσφωνούμε, Πατέρα, και η ψυχή μας να χαίρεται και να αγάλεται. Τώρα δεν είμαστε μόνοι και απροστάτευτοι μέσα στον κόσμο, αλλά έχουμε Εσένα, τον παντοδύναμο Θεό, Πατέρα, που μας αγαπάς, που μας φροντίζεις, που μας προσέχεις. Σε ευχαριστούμε, Άγιε Πατέρα, διότι οι οφθαλμοί Σου είναι πάνω μας και τα ότα Σου στην κραυγή μας. Πόσο σε ευχαριστούμε που ήρθες στη ζωή μας και την άλλαξες και τη μεταμόρφωσες. Σε ευχαριστούμε διότι τώρα ξέρουμε γιατί ήρθαμε στην ύπαρξη. Τώρα ξέρουμε γιατί υπάρχουμε, πού πηγαίνουμε, τι μας περιμένει. Σε ευχαριστούμε διότι το τέλος μας δεν είναι ένας υγρός σκοτεινός τάφος, αλλά η αιωνιότητα, η βασιλεία Σου, η ένδοξη. Σε ευχαριστούμε που ετοίμασες τόπον λαμπρό και αιώνιο για τον καθέναν από εμάς, που σε αγαπήσαμε και δεχτήκαμε τον Χριστό προσωπικό μας σωτήρα. Πατέρα αγαπημένε, κράτησέ μας εν Χριστώ μέχρι τέλους. Δώσ' μας την δύναμη να συνεχίσουμε τον δρόμο της πίστεως και της υπακοής και του αγιασμού μέχρι τέλους, διότι ποθούμε και θέλουμε εκείνη την ημέρα να ακούσουμε τους επένους από το στόμα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Πατέρα αγαπημένε, ευχαριστούμε για την ημέρα που μας χαρίζεις, για την ευκαιρία που μας προσφέρεις. Σε ευχαριστούμε που οδήγησες εν ειρήνη τα βήματά μας εις τον οίκον Σου. Ήρθαμε να σε ακούσουμε. Σε έχουμε ανάγκη. Έχουμε ανάγκη από τον Λόγο Σου, από τις προτροπές Σου, από τους ελέγχους Σου. Πατέρα, βρισκόμαστε σε γη εχθρική, μέσα σε έναν κόσμο αμαρτωλό. Έχουμε ανάγκη από τη δική Σου καθοδήγηση και προτροπή. Πατέρα Άγιε, μίλησέ μας καθαρά και απλά σήμερα. Άγγιξέ μας με το Πνεύμα Σου το Άγιο. Μακάρι να φύγουμε διαφορετικοί από ό,τι ήρθαμε. Το Πνεύμα Σου ας λειτουργήσει ανάμεσά μας και ας αγγίξει και τις πιο λεπτές χορδές της ύπαρξής μας. Φύλαξε την ώρα από τον εχθρό, απομάκρυνε τον και απομάκρυνε κάθε ξένη σκέψη ως προς την ώρα αυτή, σε παρακαλούμε. Κλείνοντας, Άγιε Πατέρα, σε παρακαλούμε σήμερα, όπου και αν κηρυχθεί ο λόγος Σου, ο ζωπιός, ο σωτήριος, ήρθε να πέσει στην γη την καλή και αγαθή και να φέρει καρπών πολλήν, καρπό σωτηρίας, στήριξη, ανόρθωσης, οικοδομής. Κάμε έλεος και στην πατρίδα μας που αγαπούμε, Πατέρα. Δώσε ειρήνη στα ωριά μας και γαλήνη στο εσωτερικό και άνοιξε δρόμους ευαγγελισμού, έτσι ώστε όλοι οι συμπατριώτες μας να μάθουν, να πληροφορηθούν για την αγάπη Σου και για τη δωρεάν σωτηρία που προσφέρει σε κάθε έναν αμαρτωλό που την ζητήσει και την ποθήσει. Πατέρα, ευχαριστούμε που είσαι ανάμεσά μας. Πόσο σε ευχαριστούμε για την τιμή, την ύψιστη που μας κάνεις, να είσαι ανάμεσά μας. Και καθώς είσαι ανάμεσά μας, ευλόγεις τον καθέναν ξεχωριστά και όλους μαζί. Στο όνομα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Αμήν. Ήρθε του Θεού ο Γιος, από πλούσιος έγινε φτωχός, απ' το θρόνο του Πατέρα ήρθε κάτω εδώ στη γη, ο Χριστός για όλους μας να σταυρωθεί. Αγάπη που λυτρώνει, βεβαιώνει και φέρνει ελπίδα μέσα στην καρδιά. Αιώνια εκεί θα ψάλουμε για Σένα που μας εχάρισες τον λυτρωτή, την αγκαλή του Πατέρα άφησες στον ουρανό
ήρθε να βρει τον αμάρτωλο, πλήρωσε την ενοχή μου με αίμα του πολύτιμο, και μια μέρα θα τον δω στον ουρανό. Αγάπη που λυτρώνει με Θεό και φέρνει ελπίδα μέσα στην καρδιά. Αιώνια εκεί θα ψάνουμε για σένα που μας εχάρισες τον λυτρωτή. Αμήν. Θα διαβάσουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, τον ψαλμό λάμδα Β, σελίδα για όσους θα ήθελαν να παρακολουθήσουν 526. Ψαλμός λάμδα Β, σελίδα 526. Μακάριος εκείνος του οποίου συνεχωρήθη η παράβασης, του οποίου εσκεπάστη η αμαρτία. Μακάριος ο άνθρωπος εις τον οποίον ο Κύριος δεν λογαριάζει ανομίαν και εις του οποίου το πνεύμα δεν υπάρχει δόλος. Ότε απεσιώπησα, επαλαιώθησαν τα οστά μου εκ του ολολιγμού μου όλην την ημέραν. Επειδή ημέραν και νύχτα ευαρύνθη η χείρ σου επ' εμέ, η υγρότης μου μετεβλήθη στερινή ξηρασίαν. Την αμαρτία μου εφανέρωσα προς και την ανομία μου δεν έκρυψα. Είπα, εις τον Κύριον θέλω εξομολογηθεί τας παραβάσεις μου, και εσύ συνεχώρησα στην ανομία της αμαρτίας μου. Δια τούτο, πας όσιος θέλει προσεύχεται προς εν καιρό προσήκοντι. Βεβαίως, εν κατακλυσμό πολλών υδάτων, ταύτα δεν θέλουν συνεγγίσει εις αυτόν. Σύ είσαι η σκέπη μου, θέλεις με φυλάτη αποθλίψεως, αγαλίας εν λυτρώσεως θέλεις με περικυκλώνει. Εγώ θέλω σε συνετήσει και θέλω σε διδάξει την οδόνη στην οποία πρέπει να περιπατείς. Θέλω σε συμβουλεύει, επί σε θέλει είστε ο οφθαλμός μου. Μη γίνεστε ως ύπος, ως ημίωνος, εις τα οποία δεν υπάρχει σύνεσης, τον οποίον το στόμα πρέπει να κρατείται εν κοιμό και χαλινό, άλλος δεν ήθελον πλησιάσει σε. Πολλέ εμάστιγες του ασεβούς, τον δε ελπίζοντα επί Κύριον έλεος θέλει περικυκλώσει. Εφραίνεστε εις τον Κύριον και αγάλεστε δίκαιοι και αλλάξατε πάντες οι ευθύς την καρδίαν. Αμήν. Του οποίου συνεχωρήθη η παράβασης, του οποίου εσκεπάστη η αμαρτία, εις τον οποίον ο Θεός δεν λογαριάζει ανομίαν. Το προσέξτε, αγαπητοί μου, μακάριος ο άνθρωπος του οποίου συνεχωρήθη η αμαρτία. Και εμείς μέχρι πρότινος νομίζαμε ότι ευτυχισμένοι μακάρι ήταν οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι έχουν και κατέχουν τα υλικά αγαθά του κόσμου, έχουν και κατέχουν τις θέσεις και τα αξιώματα τούτου του κόσμου. Αλλά εδώ ο Λόγος του Θεού μου λέει κάτι καινούριο, κάτι αληθινό, ότι μακάριος και μακάριος σημαίνει ο 1000 φορές ευτυχισμένος, όχι μία φορά. Μιλάμε για 1000 φορές ευτυχισμένος. Είναι ο άνθρωπος του οποίου συνεχωρήθη η αμαρτία. Το ρήμα συγχωρώ σημαίνει απαλλάσσω κάποιον από το βάρος της αμαρτίας ή σφάλματος. Δίνω τη συγγνώμη μου. Μακάριος ο άνθρωπος του οποίου συνεχωρήθη η αμαρτία. Εάν είχαμε τη δυνατότητα να επισκεφθούμε μια φυλακή και να ρωτούσαμε έναν φυλακισμένον, έναν ισοβήτη, ποιος είναι ο ευτυχισμένος άνθρωπος, ποτέ δεν θα μας έλεγε ο πλούσιος, ο άρχοντας, εκείνος που έχει. Θα μας έλεγε ο ελεύθερος. Ο ελεύθερος. Και εμείς είμαστε κάποτε δούλοι της αμαρτίας,
Αλλά από τη στιγμή που η αμαρτία μας συνεχωρέθη από τον Κύριόν μας, είμαστε ελεύθεροι, γι' αυτό και είμαστε ευτυχισμένοι, μακάρι. Και τη συγγνώμη, αγαπητοί μου, και τη συγχώρηση τη δίνει μόνον ο Θεός. Γιατί είναι στο χαρακτήρα Του. Θυμηθείτε τον Κύριο που αποκαλύπτει τον εαυτόν Του, τον χαρακτήρα Του στον Μωυσή επάνω στο όρος Σιών, και κατ' επέκταση φανερώνει σε εμάς και σήμερα τον χαρακτήρα Του. Κύριος ο Θεός, ικτήρμον και ελεήμον, μακρόθυμος και πολυέλεος και αληθινός, φυλά τον έλεος εις χιλιάδας, συγχωρών ανομίαν και παράβαση και αμαρτίαν. Ο Μιχαίας, ο μικρός προφήτης, μένει έκθαμβος μπροστά στο μεγαλείο της συγχωρητικότητας του Θεού και αναφωνεί: «Τις Θεός ομοιός σου συγχωρών ανομίαν». «Τις Θεός ομοιός σου συγχωρών ανομίαν». Για να συνεχίσει λίγο πιο κάτω και να πει: «Διότι αυτός ο Θεός αρέσκεται εις το έλεος». Ευχαριστείτε να ελεεί, ευχαριστείτε να συγχωρεί τον αμαρτωλό, διότι είναι στο χαρακτήρα Του, το θέλει, το επιζητεί, αλλά περιμένει από τον άνθρωπο να μετανοήσει και να του χαρίσει άφθονη τη συγχώρεσή Του. Ο Λόγος του Θεού, αγαπητοί μου, που είναι πραγματικός, σοφός, μας δίνει μερικές εικόνες για να καταλάβουμε και εμείς τα πεπερασμένα όντα που είμαστε ακόμα εδώ στη γη, να καταλάβουμε το μέγεθος και το πλάτος και την αυθονία της συγχώρεσης του Θεού. Μας την δίνει με εικόνες και λέει ο Λόγος του Θεού: «Και θέλει ρήψη πάσας», προσέξτε τις λέξεις μία-μία, «και θέλει ρήψη πάσας τας αμαρτίας αυτών εις τα βάθη της θαλάσσης». Πάσας τας αμαρτίας αυτών θέλει ρήψη εις τα βάθη της θαλάσσης. Θυμάμαι από τα μαθητικά μου χρόνια στο μάθημα της γεωγραφίας, είχαμε μάθει ότι το βάθος της θαλάσσης είναι 9.900 μέτρα. Αλλά πρόσφατα με εκείνο το ατύχημα, το τραγικό που έγινε, το αεροπορικό εκεί στις θάλασσες της Βραζιλίας, εκεί λοιπόν τώρα υπόθηκε ότι το βάθος της θαλάσσης είναι 30.000 μέτρα. Λοιπόν, αγαπητοί μου, τις αμαρτίες μου ο Θεός τις έριξε στα βάθη εκείνης της θάλασσας, στο πιο βαθύ σημείο. Πώς λοιπόν να μην χαίρω και να μην δοξάζω τον Θεό για αυτό που έκαμε στη ζωή μου. Σε άλλο μέρος του Λόγου του Θεού θα μας δώσει άλλη εικόνα. Όσον απέχει η Ανατολή από της Δύσεως, τόσον εμάκρυνε αφημών τας αμαρτίας ημών. Και από την κοσμογραφία μαθαίνουμε ότι η Ανατολή και Δύση δεν υπάρχει ως ορισμένος τόπος. Δεν μπορεί να πεις: πήγα πέρσι, είχα πάει στην Ανατολή. Ή σε παίρνει το τηλέφωνο κάποιος στο κινητό: πού είσαι? Μόλις μπήκα στην Ανατολή, θα σου φωτογραφίσω και την πινακίδα που λέει Ανατολή, να το δεις. Δεν υπάρχει Ανατολή και Δύση ως ορισμένος τόπος. Είναι άπειρη απόσταση, αγαπητοί μου. Λοιπόν, τόσο άπειρα εμάκρυνε ο Θεός της αγάπης και της συγχωρητικότητας την αμαρτία από πάνω μου, άντε να τη βρεις τώρα. Πώς λοιπόν να μη χαίρω και να μην ευχαριστώ τον Θεό μου που με απείλαξε από τούτο το βάρος της αμαρτίας. Σε άλλο σημείο ο Λόγος του Θεού θα πει: θέλω συγχωρήσει την αμαρτία αυτών, και τας αμαρτίας αυτών δεν θέλω ενθυμίστε πλέον. Από την ψυχολογία μαθαίνουμε και από το κεφάλαιο της μνήμης ότι ο άνθρωπος, χωρίς να το θέλει, πολλές φορές θυμάται γεγονότα και πρόσωπα χωρίς να το θέλει. Ο Θεός όμως μας λέει στον Λόγο Του τον Άγιο: τας αμαρτίας αυτών και τας ανομίας αυτών δεν θέλω ενθυμηθεί πλέον. Τις διαγράφει. Πόσο πρέπει να τον ευχαριστούμε, αγαπητοί μου αδελφοί. Δεν ξέρω, ψυχή, μήπως σε βαραίνει ακόμα η αμαρτία σου? Να η μέρα που μπορεί ο Κύριος να σε απαλλάξει και σένα από τις αμαρτίες σου, να τις πάρει και να τις ρίξει στα βάθη των θαλασσών, στο πιο βαθύ σημείο της θάλασσας, να τις απομακρύνει όσο απέχει η Ανατολή από τη Δύση, να τις σβήσει από τη μνήμη Του. Εγώ είμαι ως της εξαλείφωτας παραβάσεις σου ένεκαινε μου, και δεν θέλω ενθυμηθεί τας αμαρτίας σου. Σε άλλο σημείο θα πει: εξήλιψα ως πυκνή ομίχλη τας παραβάσεις σου και ως νέφος τας αμαρτίας σου, επίστρεψον προς εμέ, διότι εγώ σε λύτρωσα. Εξαλείφω σημαίνει αφανίζω, απαλείφω, διαγράφω, καταργώ. Πότε ήταν? Την Πέμπτη νομίζω το πρωί, 6 ώρα σηκώθηκα και βγήκα στη βεράντα.
και κοιτάζω κάτω στον μικρό κάμπο, στους αμπελώνες, στα σπίτια, μία ομίχλη. Δεν είχα ξαναδεί τόσο μεγάλη ομίχλη. Στο χωριό μου δεν πιάνει ομίχλη. Μία ομίχλη, δεν έβλεπε στους αμπελώνες, δεν έβλεπε στα σπίτια μέχρι τη θάλασσα. Μόλις σηκώθηκε ο ήλιος, έφυγε. Πού πήγε? Μόνο που πήγε. Έτσι ο Θεός εξαλείφει τις αμαρτίες του ανθρώπου που μετανοήσει ειλικρινά. Αγαπητοί μου, η Αγία Γραφή δείχνει στον άνθρωπο ότι είναι αμαρτωλός και στη συνέχεια του φανερώνει τον Χριστό ως τον αντικαταστάτη του ενώπιον του Θεού, ο οποίος έδωσε το αίμα του επάνω στο σταυρό και πρόσφερε στον Θεό μια ηθική επανόρθωση τέλεια, ολοκληρωμένη για λογαριασμό σου και για λογαριασμό μου. Και τώρα ο Θεός σε καλεί τι? Να πιστέψεις αυτήν την τακτοποίηση που έκαμε του παθητικού σου ο Ιησούς Χριστός επάνω εις το σταυρό, να την αποδεχτείς, δηλαδή να λουστείς με το αίμα της λύτρωσης για να καθαριστείς από την αμαρτία σου. Τι ωραία, τι ξεκάθαρα που τα λέει ο Λόγος του Θεού. Το αίμα του Ιησού Χριστού, του Υιού του Θεού, καθαρίζει μας, προσέξτε, από πάσης αμαρτίας. Δεν αφήνει τίποτα. Εξαλείφει, σβήνει, διαγράφει. Δια του οποίου Ιησού Χριστού έχομεν την απολύτρωση δια του αίματος αυτού, την άφεση των αμαρτημάτων κατά το έλεος, κατά τον πλούτο της χάριτος αυτού. Θυμάμαι εκεί στην Αποκάλυψη έχει μια συνομιλία ο Ιωάννης με έναν από των 24 πρεσβυτέρων. Το ρωτάει ο πρεσβύτερος, ποιοι είναι αυτοί, πλήθος, ποιοι είναι αυτοί με τα λευκά ημάτια? Λέει, δεν ξέρω, εσύ πες μου, ποιοι είναι αυτοί? Και του λέει, ούτι έπλυναν τα στολάς αυτών και ελεύκαναν τα στολάς αυτών εν το αίματι του αρνίου. Θέλεις να ενδυθείς τα λευκά ημάτια που θα σε οδηγήσουν στη Βασιλεία του Θεού? Το αίμα του Ιησού Χριστού και σήμερα έχει δύναμη να καθαρίσει, να αγνίσει καρδιές και ζωές. Η πρόσκληση του Ιησού Χριστού ισχύει και σήμερα και για σένα ψυχή. Έλθετε τώρα, λέγει Κύριος. Προσέξτε, τώρα. Δεν σου λέει έλα αύριο, έλα μεθαύριο, προετοιμάσου λίγο. Έλθετε τώρα, λέγει Κύριος. Εάν οι αμαρτίες σας είναι ως το πορφυρούν, θέλουν γίνει λευκέ ως χιόν. Κι αν είναι ερυθρέ ως κόκκινον, θέλουν γίνει ως λευκών μαλλίων. Τόσο τέλειο έργο. Ναι, το αίμα του Ιησού Χριστού, το είπαμε, εξαλείφει, σβήνει, απαλείφει, διαγράφει, καταργεί και το πιο μικρό ίχνος της αμαρτίας. Τώρα όμως μη χάσεις την ευκαιρία. Να κλείσω αναφέροντας ένα ωραίο περιστατικό μέσα από το Λόγο του Θεού. Λέει ο Λόγος του Θεού, εν εκείνες τις ημέρες και εν το καιρό εκείνο, λέγει Κύριος, η ανομία του Ισραήλ θέλει ζητηθεί και δεν θέλει υπάρχει, και η αμαρτία του Ιούδα και δεν θέλουσε ευρεθεί. Γιατί? Διότι θέλω συγχωρήσει. Διότι θέλω συγχωρήσει. Κάποτε ένας πιστός είδε ένα όνειρο ότι έφυγε από αυτόν τον κόσμο και παρουσιάστηκε μπροστά στον Κύριο, στο βήμα του Κυρίου, και του λέει ο Κύριος, πώς είπαμε το ονοματάκι σου? Λέει Στέφανος. Στέφανο, μισό λεπτό. Και ανοίγει το βιβλίο Στέφανος. Μάλιστα. Εδώ βλέπω ότι δεν έχεις καμία εκκρεμότητα. Θα λέγαμε στη γλώσσα μας, το ποινικό σου μητρό είναι λευκό. Δεν υπάρχει εκκρεμότητα. Εισέλθε στη χαρά του Κυρίου σου. Λέει, Κύριε, με συγχωρείς. Μήπως έκαμες λάθος? Μήπως βρήκες κανέναν άλλο Στέφανο? Διότι εγώ είχα μέχρι 5 καντάρια, τα ξεχάσουν τα καντάρια, μέχρι 5 καντάρια αμαρτίες. Όχι. Εσύ δεν είσαι ο Στέφανος που τις 19 Ιουλίου του 2009 ήσουν εκεί στην εκκλησία Αλκιβιάδου 3 και άκουσες για την αγάπη μου και άκουσες ότι το αίμα του Ιησού Χριστού, του Υιού μου του αγαπητού, καθαρίζει τις αμαρτίες όλες και τις ρίχνω στα βάθη των θαλασσών και μετανόησες ειλικρινά και δέχτηκες ο Χριστός εγώ ήμουνα, λέει. Εισέλθε εις τη χαρά του Κυρίου. Σε εκείνο το δυναμικό κήρυγμα του Αποστόλου Πέτρου καλεί το λαό, καλεί τους Ιουδαίους, μετανοήσατε και επιστρέψατε για να εξαλειφθώσουν οι αμαρτίες σας. Χωρίς μετάνοια, αδελφοί μου, δεν γίνεται απαλυφή αμαρτιών, δεν εξαλείφονται οι αμαρτίες. Και για να κλείσω, εάν με ρώταγες απλά, γιατί απλός είναι ο Λόγος του Θεού, πες μου τι να κάνω, ποια βήματα να κάνω για να φύγουν από πάνω μου οι αμαρτίες,
Να γίνω κι εγώ μακάριος, για να ισχύσει και για μένα αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού. Μακάριος ο άνθρωπος του οποίου συνεχωρήθη η αμαρτία, εσκεπάστη η αμαρτία, δεν λογαριάζει πια ο Θεός. Θα σου έλεγα 4 βήματα, αλλά όχι να κάνεις το ένα σήμερα και τα άλλα 3 δεν ξέρω πότε, πάνε μαζί, είναι πακέτο αυτά τα 4. Πρώτον, θα αναγνωρίσεις ότι είσαι αμαρτωλός. Ο άλλος αν δεν αισθανθεί, δεν καταλάβει ότι είναι άρρωστος, δεν πάει ποτέ στον γιατρό, γιατί δεν του συμπαθούμε. Είναι κάποιος γιατρός εδώ? Είναι. Δεύτερον, θα καταδικάσεις την αμαρτία σου με τον πιο αυστηρό τρόπο. Τρίτον, θα μετανοήσεις ειλικρινά από καρδιάς. Τέταρτον, θα πιστέψεις με όλη τη δύναμη της καρδιάς σου στο λυτρωτικό έργο που έκανε ο Ιησούς Χριστός. Θα τον αναγνωρίσεις σαν λυτρωτή σου, ότι έγινε ο αντικαταστάτης σου, ότι πλήρωσε με τη ζωή του, με το αίμα του για τη δική σου λύτρωση. Κάντα σήμερα, σε παρακαλώ. Άκουσες τι είπαμε προηγουμένως. Έλθετε τώρα. Ποιος το λέει? Κύριος ο Θεός. Όχι αύριο. Ήδη τώρα η μέρα σωτηρίας. Μην αναβάλεις. Σήμερα είναι η ευκαιρία σου. Άρπαξε την ευκαιρία. Κάνε την δική σου. Δέξου το Χριστό προσωπικό σωτήρα. Ο Κύριος να ευλογεί. Και όσοι έχουμε δεχθεί, αγαπητοί μου, να χαιρόμαστε τη λύτρωσή μας. Να την απολαμβάνουμε. Είναι μεγάλο πράγμα. Η λύτρωση μας είναι μεγάλο πράγμα. Την απολαμβάνουμε εδώ και στην αιωνιότητα. Αυτή η λύτρωση δεν μας χάρη στην αιωνιότητα. Να την απολαμβάνετε, να την χαίρεστε μέσα στις θλίψεις, στις δυσκολίες, να χαιρόμαστε τη σωτηρία μας και τη λύτρωση που μας χάρισε ο Χριστός. Θα ψάλουμε παρακαλώ τον ύμνο με αριθμό 91. Κάποια μέρα άκουσα για τον Χριστό, πίστεψα πως πέθανε για μένα, η καρδιά μου τότε γέμισε χαρά, η ζωή μου άλλαξε. Κι από τον ήλιο πιο ζεστή είναι η αγάπη του Θεού, βαθιά από τις θάλασσες και τους ωκεανούς, είναι ασύγκριτη απέναντι και τόσο θαυμαστή είναι η αγάπη του Θεού μοναδική. Είναι ο Χριστός μεγάλο μυστικό, τόσο φωτεινό κι αληθινό, σβήνει τα παλιά, συντριβεί τα δεσμά, φέρνει την ειρήνη στην καρδιά. Κι από τον ήλιο πιο ζεστή είναι η αγάπη του Θεού, βαθιά από τις θάλασσες και τους ωκεανούς, είναι ασύγκριτη απέναντι και τόσο δυνατή είναι η αγάπη του Θεού μοναδική. Τι χαρά κι εσύ να έρθεις στον Χριστό, πλήρωσε τη λύτρωση με να έχεις τώρα μέσα στην καρδιά την αγάπη και την ελευθερία. Από τον
τις θάλασσες και τους ωκεανούς. Θα διαβάσουμε από το Ευαγγέλιο του Ματθαίου, από το 6ο κεφάλαιο, το στίγμα, σελίδα 851, και από το εδάφιο 7 μέχρι και το 13. Ματθαίος, στίγμα, εδάφιο 7 έως και 13. 5-8-51 σελίδα. Όταν δεν προσεύχεστε, μη βατολογήσετε όσοι εθνικοί, διότι νομίζωσιν ότι με την πολυλογίαν αυτών θέλουσιν εισακουστεί. Μη ομοιωθείτε λοιπόν με αυτούς, διότι εξεύρει ο πατήρ σας τίνον έχετε χρίαν πριν συζητήσετε παρά αυτού. Ούτω λοιπόν προσεύχεστε εσείς. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσεις ημάς σήμερον, και συγχώρησον εις ημάς τας αμαρτίας ημών, καθώς και εμείς συγχωρούμεν εις τους αμαρτάνοντας εις ημάς. Και μη φέρεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ελευθέρωσεν ημάς από το πονηρού, διότι σου είναι η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Το εδάφιο, αδελφοί μου, που θα μας απασχολήσει σήμερα το πρωί είναι το γεννηθήτω το θέλημά σου. Και θα ήθελα λίγο, αλλά απλά, να το εμβαθύνουμε. Ξέρετε, πολύ συχνά λέμε να γίνει το θέλημα του Θεού. Και σε ρωτώ, το ξέρεις, το γνωρίζεις ποιο είναι το θέλημα του Θεού? Λέει, κάτι θυμάμαι, κάτι μας είχαν πει στο σχολείο, με βοηθάει και λίγο η συνείδησή μου. Αγαπητέ μου, χωρίς να θέλω να σε προσβάλλω, γιατί περπατήσαμε τα ίδια μονοπάτια, αλλά είμαι υποχρεωμένος να σου πω, όχι, δεν το γνωρίζεις το θέλημα του Θεού. Και δεν το γνωρίζεις το θέλημα του Θεού γιατί είναι ξένη αυτή η βιβλιοθήκη με τα 66 βιβλία. Μας είναι ξένη, αγαπητοί μου, διότι τούτη η βιβλιοθήκη πέραν των άλλων σημείων της εμπεριέχει και το θέλημα του Θεού. Και όταν σε προτρέπει ο Άμβονας, διάβασε ψυχή, ο λόγος του Θεού να κατοικεί πλουσίως μέσα σου. Δεν στο λέει για να μάθεις και να πεις πως λέγανε τον πατέρα του Μαθουσάλα. Αν θέλεις το ξέρεις, ή αν δεν θέλεις δεν το ξέρεις. Ούτε να μάθεις πόσα χρόνια έζησε ο Νόε. Άκουσε, αγαπητή ψυχή, αυτό το βιβλίο το έγραψε το Πνεύμα το Άγιο με σκοπούς αναμφισβήτητα πολλούς. Και για να λέει και πόσα χρόνια έζησε ο Νόε, κάποιο βαθύτερο λόγο θα έχει. Αλλά πέραν τούτου, το βιβλίο τούτο το έγραψε το Πνεύμα το Άγιο για να μάθουμε πρώτον την ιστορία της αμαρτίας μας, δεύτερον την απελευθέρωσή μας από την αμαρτία μας δια Ιησού Χριστού, και τρίτον να μάθουμε ποιο είναι το θέλημα του Θεού στη ζωή μας. Πώς λοιπόν να γίνει το θέλημα του Θεού στη ζωή μας όταν το θέλημα του Θεού είναι για μένα και για σένα άγνωστο? Και σε ένα περιστατικό, στο όποιο, σε ένα γεγονός που συμβαίνει στη ζωή μας και ρωτάς 20 ανθρώπους και ο καθένας σου λέει ό,τι καταλαβαίνει και όπως το καταλαβαίνει, και ρωτάς και τον άνθρωπο του Θεού, κοίταξε, του λες, εδώ πέρα τι γίνεται τώρα, εσύ τι λες? Από αυτούς που ρώτησα, ο ένας μου είπε να πάω στα δικαστήρια, ο άλλος μου είπε να πάρω ένα βούρδουλα, ο άλλος μου είπε να τον φοβερήσω, και κάποιος άλλος τέταρτος μου είπε να κοινοποιήσω το γεγονός για να εκτεθεί. Άφησε τον πρώτο και τον δεύτερο και τον όγδο και έλα να ανοίξουμε το Λόγο του Θεού, να δούμε τι λέει, να δούμε ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Γιατί πρέπει να ξέρουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, ότι το θέλημα του Θεού
πιάνει όλη την ανοιγμένη βεντάλια και των πιο λεπτομεριακών θεμάτων που είναι δυνατό και μπορετό να μας συμβούν στη ζωή μας. Θα ακούει ο άλλος και λέει, ώστε λέει πώς πρέπει να συμπεριφερθούμε όταν μας αδικούνε. Βεβαίως. Λέει και τι ρούχα θα φορέσουμε και πώς θα τα φορέσουμε. Βεβαίως. Λέει και τι θα φάμε και πόσο θα φάμε. Βεβαίως. Δεν υπάρχει θέμα που να μας απασχολήσει, προβληματισμός που να ορθωθεί μπροστά μας και να ζητήσει την όποια του λύση και να μην εμπεριέχεται αναλυτικά, αγαπητοί μου αδελφοί, και επακριβώς μέσα στο θέλημα του Θεού. Το θέλημα του Θεού πιάνει όλη την περιοχή της ζωής μας. Ώστε το πρώτο μας σημείο είναι, δεν μπορούμε να πούμε στον Θεό γεννηθεί το θέλημά σου, εάν δεν γνωρίζουμε το θέλημα του Θεού. Είναι σαν να συναντάς κάποιον έξω στο δρόμο, να τον χτυπάς την πλάτη του και να του λες εντάξει συμφωνείς. Λέει συγγνώμη, καταρχάς ποιος είσαι, δεν σε ξέρω. Τι να συμφωνήσω, σε τι να συμφωνήσω. Αγαπητοί μου, και το λέμε συχνά και το λέμε συνεχώς, γεννηθεί το θέλημά σου, αλλά ούτε ξέρουμε τι λέμε, ούτε και γιατί το λέμε. Είναι ανάγκη, αδέλφια μου, να γνωρίσουμε σε βάθος το θέλημα του Θεού. Εάν με ρωτούσες τούτο το πρωινό τι είναι η Καινή Διαθήκη, τι είναι η Αγία Γραφή, θα σου έλεγα ότι η Αγία Γραφή είναι ένα λεξικό. Όπως δεν θυμάσαι πώς γράφεται η λέξη ενέχειρον. Πώς γράφεται? Μάλλον με γιώτα θέλει. Κάποιος άλλος σου λέει όχι, με ύψιλον. Είναι από το ρήμα ενεχειρίζω, που σημαίνει θέτω κάτι σε ασφάλεια. Είναι από τη λέξη οχυρών με ύψιλον. Εάν δεν ξέρεις πώς γράφεται το ενέχειρο, τραβάς το λεξικό σου, το ανοίγεις και βλέπεις ότι θέλει με ύψιλον. Και λες εντάξει, το λέει το λεξικό, τελείωσε, θέλει με ύψιλον. Τελείωσε, το λέει ο Μπαμπινιώτης. Αυτή είναι η Αγία Γραφή, αγαπητοί μου. Αυτή είναι η Καινή Διαθήκη. Ένα λεξικό. Εάν θέλεις να δεις πως γράφεται, σε εισαγωγικά το γράφεται, το θέλημα του Θεού, άνοιξε την Αγία Γραφή και εκεί θα δεις ακριβώς το θέλημα του Θεού. Και να συμπληρώσω και να πω ότι δεν υπάρχει περιστατικό, δεν υπάρχει συμβάν, δεν υπάρχει γεγονός, δεν υπάρχει ερώτημα, βήμα, δάκρυ, προβληματισμός που να μας συνέβη και να μην συνέβη προηγουμένως στον Κυριόν μας τον Ιησού Χριστό. Θα σας θυμίσω το γνωστό εκείνο εδάφιο και αγαπημένο εδάφιο σε όλους μας. Έχουμε έναν αρχιερέα, πειρασθέντα κατά πάντα καθομοιότητα ημών και δυνάμενο κατά τα αυτά να συμπαθήσει. Να σε συμπαθήσει. Ο Κύριος, επειδή πέρασε από τα ίδια μονοπάτια, από τους ίδιους δρόμους, σε νιώθει, σε καταλαβαίνει, σε συμπονεί στους προβληματισμούς σου, στις ασθένειές σου, στις αδυναμίες σου, στους όποιους προβληματισμούς και στα όποια ερωτηματικά της ψυχής σου. Ώστε ο Ιησούς Χριστός επέρασε τα ίδια γεγονότα. Επέρασε τις ίδιες δυσκολίες κάτω από τα ίδια γεγονότα. Και πόνεσε και δάκρυσε και στερήθηκε και πείνασε και δίψασε και προδόθηκε και εγκαταλείφθηκε. Θυμηθείτε την περίπτωση εκείνη που κάποιοι τον έδιωξαν από τον τόπο τους. Φύγε από τον τόπο μας. Κάποιοι άλλοι τον έσπρωξαν, τον οδήγησαν στην οφρή του βράχου να τον γκρεμίσουν κάτω. Ακόμα και τα αδέρφια του δεν τον εμπιστέθηκαν. Του είπανε, γιατί δεν πηγαίνεις σε Ιεροσόλυμα? Αυτά που λες εδώ και κάνεις, πήγαινε να τα πεις να τα κάνεις σε Ιεροσόλυμα, εκεί που είναι οι αρχιερείς, οι ιερείς, οι γραμματείς, οι διδάσκαλοι του έθνους. Πήγαινε να τα κάνεις εκεί. Αδελφέ μου, είναι ανάγκη να γνωρίσουμε σε βάθος το θέλημα του Θεού. Θέλω να πω, αυτό το βιβλίο πρέπει να κατοικεί μέσα μας. Ο Λόγος του Χριστού ας κατοικεί εν ημίν πλουσίως με τα πάσης σοφίας. Τόσο πλούσια να κατοικεί μέσα σου, ώστε να μην έχεις ανάγκη να ρωτήσεις κανέναν. Ώστε στο θέμα του παιδιού, της κόρης, στο θέμα της αναδουλειάς και της πτώχειας, στο θέμα της αρρώστιας, στο θέμα της εγκατάλειψης, της μοναξιάς, των γυρατιών, της πίκρας, να μπορείς να πεις, δεν χρειάζεται. Ποιο να ρωτήσω? Τα ίδια πέρασε και ο Κυριός μου Ιησούς Χριστός. Και η λύση και η απάντηση στο θέμα μου βρίσκεται εδώ μέσα στη βίβλο,
στον Λόγο του Θεού. Όχι μονάχα να γνωρίζω το θέλημα του Θεού, αλλά ακόμα κάτι, να μπορώ να συγκρίνω το θέλημα του Θεού ανάμεσα σε θέσεις και σε απόψεις και τελικά να επιλέγω το θέλημα του Θεού. Να επιλέγω, να διαλέγω, να προτιμώ, να προκρίνω το θέλημα του Θεού. Όχι μόνο να το γνωρίζω, δεν φτάνει, αλλά ανάμεσα από θέσεις και προτάσεις να επιλέγω το θέλημα του Θεού. Ακούς κάποιον και λέει θέλω να γίνει το θέλημα του Θεού στο συγκεκριμένο γεγονός της ζωής μου, αλλά μπροστά μου είναι ανοιχτές 5-6 πόρτες. Τι να διαλέξω, τι να προτιμήσω? Για παράδειγμα, στην οικονομική μου δυσπραγία κάποιος μου λέει να πάρεις δάνειο από την τράπεζα. Ένας άλλος μου λέει όχι από τράπεζα, από φίλο ή συγγενή. Κάποιος άλλος μου λέει να πουλήσω εκείνο το κτηματάκι που μου άφησε ο πατέρας μου στο χωριό. Κάποιος άλλος μου λέει να πιάσω δεύτερη δουλειά. Κοιτάξτε πόσες προτάσεις στο ίδιο θέμα. Στο θέμα, για παράδειγμα, της αρρώστιας. Κάποιος μου λέει να πάω στο εξωτερικό. Κάποιος άλλος ναι, να πάω στο εξωτερικό, αλλά στην τάδε χώρα. Ένας τρίτος μου λέει να μείνεις εδώ και εδώ καλά είναι. Και κάποιος τέταρτος μου λέει έχω να σου προτείνω έναν καλό καθηγητή. Ποιος θα μας πει τι πρέπει να κάνουμε? Τι θα διαλέξουμε από όλες αυτές τις θέσεις, αγαπητοί μου? Ώστε λοιπόν όχι μόνο πρέπει να γνωρίζω το θέλημα του Θεού, αλλά πρέπει ανάμεσα σε θέσεις, σε απόψεις, σε προτάσεις να κάνω την επιλογή μου και να επιλέξω, να διαλέξω το θέλημα του Θεού. Ευχαριστώ πολύ, αγαπητέ μου, για το ενδιαφέρον σου και για την πρότασή σου, αλλά εγώ θα προτιμήσω το θέλημα του Θεού. Γιατί, αγαπητοί μου, αν πεις να ακούσεις τον κόσμο θα τρελαθείς, θα μπλέξεις. Όλοι τους λένε, ισχυρίζονται πως είναι σε θέση να δώσουν συμβουλή και γνώμη για όλα τα θέματα. Και μάλιστα σε θέματα θεολογικά και ιατρικά. Οι μισοί Έλληνες είναι θεολόγοι και οι άλλοι μισοί είναι γιατροί. Δεν υπάρχει πρόβλημα, αρρώστια που να μην σου πει ο Έλληνας τι φάρμακο πρέπει να πάρεις. Και το ρωτάς, είσαι γιατρός? Λέει όχι. Αλλά πάρε αυτό το φάρμακο, θα δεις τι σου κάνει καλό. Όχι έτσι, αγαπητοί μου. Όχι έτσι. Δεν θα ακούσουμε τον οποιοδήποτε. Θα ακούσουμε και θα επιλέξουμε το θέλημα του Θεού στη ζωή μας. Πρώτον λοιπόν, γνωρίζω το θέλημα του Θεού. Δεύτερον, επιλέγω το θέλημα του Θεού. Αλλά εδώ, αγαπητοί μου, ανακύπτει και ένα τρίτο σημείο. Και θέλω ιδιαιτέρως να το προσέξετε αυτό το τρίτο σημείο. Γιατί επιλέγουμε το θέλημα του Θεού? Ποιο είναι το κριτήριο της επιλογής του θελήματος του Θεού, αγαπητοί μου? Θα το πω ξεκάθαρα, διότι το βιώνω. Το κριτήριο της επιλογής του θελήματος του Θεού στη ζωή μου είναι η εμπιστοσύνη και η αγάπη που έχω στο πρόσωπο του Κυρίου μου, του Ιησού Χριστού. Αδελφοί μου, ζητώ την προσοχή σας σε αυτό το τρίτο σημείο. Εάν δεν γνωρίζεις σε βάθος τον Πατέρα, τον ουράνιο Πατέρα, εάν δεν αγαπάς τον Θεό, εάν δεν έχεις πειραματιστεί μες στη ζωή σου τις ευλογίες που περικλεί αυτό το πρόσωπο, δεν μπορείς να επιλέξεις το θέλημα του Θεού. Μήπως σήμερα μπορούμε να πάρουμε μια απάντηση γιατί με δυσκολία ή καθόλου δεν μπορούμε να επιλέξουμε το θέλημα του Θεού? Αγαπητοί μου, εάν δεν αγαπήσεις και δεν αγαπήσω με όλη τη δύναμη της ψυχής μου το πρόσωπο του ουράνιου Πατέρα, δεν μπορείς και δεν μπορώ να επιλέξω το θέλημά του. Εάν κάποιος σε ρωτήσει να πεις από όλη τούτη την απλωμένη γκάμα των θέσεων, των απόψεων, των προτάσεων, θα επιλέξω το θέλημα του Θεού. Μα το θέλημα του Θεού είναι δαπανηρό, κοστίζει. Το θέλημα του Θεού είναι κάπως δύσκολο. Το θέλημα του Θεού είναι δρόμος ανηφορικός. Αγαπητέ μου, αυτά που λες είναι αλήθεια. Και τώρα που τα βλέπω τα πράγματα και τα συγκρίνω, ναι, πράγματι οι άλλες λύσεις είναι ευκολότερες, ευκοπότερες λύσεις. Αλλά εγώ θα διαλέξω, θα προτιμήσω το θέλημα του Θεού. Ελάτε σας παρακαλώ να θυμηθούμε τη θεμελίωση του σπιτιού που αναφέρει ο Ματθαίος. Το να σκάψει κανείς στην άμμο και να εγείρει θεμέλια είναι πρώτον εύκολο, δεύτερον όχι τόσο δαπανηρό και τρίτον ταχύ. Κι όμως εγώ, λέει η ψυχή που αγαπάει τον Θεό, όμως εγώ θα πάρω τη θεϊκή συμβουλή. Γνωρίζω τον Πατέρα.
Η αγάπη του με περισκεπάζει, η αγάπη του με αγγίζει και εγώ τον αγαπώ. Και το θέλημά του είναι καθαρό, είναι άγιο και τον έχω επειραματιστεί μέσα στη ζωή μου, είναι αγαθός. Θα επιλέξω τούτη τη θέση, θα επιλέξω το θέλημα του Θεού και ας είναι δύσκολο και ανηφορικό, έχω την υπόσχεσή του ότι θα με βοηθήσει στην εκτέλεση του θελήματός του. Μήπως τώρα μπορούμε να καταλάβουμε, αδελφοί μου, το λάθος που έχουμε κάνει όλοι? Ποιο? Να συμβουλεύουμε έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζει το Θεό, που δεν έχει συνδεθεί με το Θεό, που δεν αγαπάει το Θεό, να τον συμβουλεύουμε να κάνει το θέλημά του. Και πολλές φορές είμαστε και λίγο αυστηροί. Δεν σου είπα να κάνεις το θέλημα του Θεού. Ναι, αλλά κάποιος άλλος, ο διάβολος του είπε κάτι άλλο. Του είπε το άλλο θέλημα το δικό του. Αγαπητοί μου αδελφοί, μακάρι να είχα πίνακα να το γράψω με κόκκινα ζωηρά γράμματα για να μείνει στην καρδιά μας. Αγαπητοί μου αδελφοί, εάν πρώτα δεν αγαπήσουμε τον πατέρα μας, τον ουράνιο πατέρα μας, δεν μπορούμε να επιλέξουμε το θέλημά του. Είναι αξίωμα μέσα στη ζωή μας. Σκεφτείτε το, προβληματιστείτε σας παρακαλώ. Η παρουσία σας σήμερα το πρωί εδώ δεν είναι τυχαία. Ήρθε ο Θεός να με προβληματίσει. Το επαναλαμβάνω, εάν πρώτα δεν αγαπήσουμε τον ουράνιο πατέρα μας, δεν μπορούμε με τίποτα να επιλέξουμε το θέλημά του. Γι' αυτό θα δείτε ότι ο τύπος της προσευχής που προλίγου διαβάσαμε, πώς ξεκινάει? Πάτερ ημών ο εν της ουρανής. Εάν δεν υπάρχει σχέση προσωπική, εάν δεν υπάρχει διασύνδεση προσωπική, εξάρτηση, εάν δεν υπάρχει εμπιστοσύνη, εάν δεν υπάρχει αυτό το πάτερ ημών, πατέρα μου, αν δεν υπάρχει αυτή η κτητική αντωνυμία μου που εκφράζει όλη την αγάπη της καρδιάς μου, δεν θα μπορέσεις ποτέ να επιλέξεις το θέλημα του Θεού. Όμως είναι και κάτι ακόμα, αγαπητοί μου. Λες το θέλημά σου να γίνει στη ζωή μου. Και σε ρωτώ, κατάλαβες τι είπες? Ξέρεις τι είπες? Λέει, τι είπα? Μεγάλη κουβέντα Δέσποινα είπες. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, σε ένα έγγραφο συνταγμένο στη γερμανική γλώσσα που δεν γνωρίζεις, θα έβαζες από κάτω την υπογραφή σου? Σε ένα χαρτί γραμμένο σε ξένη γλώσσα που δεν γνωρίζεις, θα έβαζες την υπογραφή σου από κάτω όταν δεν ξέρεις τι λέει αυτό το κείμενο? Πρώτα ψυχή γνωρίζεις το θέλημα του Θεού και ποιο είναι το κόστος και μετά λες γεννηθεί το θέλημά σου. Να το ξαναπώ, πρώτα γνωρίζεις το θέλημα του Θεού και ποιο το κόστος και ύστερα λες γεννηθεί το θέλημά σου. Τι στοιχίζει το θέλημα του Θεού? Ποιο κόστος έχει το θέλημα του Θεού? Έχει λογαριαστεί, αδελφοί μου? Το έχουμε λογαριάσει ή έτσι ελαφρά την καρδία λέμε γεννηθεί το θέλημά σου? Και εκ των υστέρων, σαν έλθουν οι δυσκολίες, οι θλίψεις, ο ανήφορος, η περιφρόνηση, ο διωγμός, αρχίζεις και δυσανασιετείς και το ρωτάς, σου συμβαίνει κάτι? Εσύ δεν ζήτησες το θέλημα του Θεού στη ζωή σου? Λέει ναι. Δεν το ήξερες ότι έχει κόστος το θέλημα του Θεού, ότι έχει ειδικό κόστος? Και πάντες δε οι θέλοντες να ζώσουν ευσεβώς εν Χριστώ θέλους ιδιοχθεί. Δεν το έχεις διαβάσει? Λέει, πού το λέει? Γεννηθεί το θέλημά σου, αδέλφια μου, σημαίνει περίπου να βγάλεις το μολύβι σου την ώρα που σε οδηγούν και με οδηγούν στο χειρουργικό το κρεβάτι, να υπογράψεις το έγγραφο που σου δίνει ο υπεύθυνος του νοσοκομείου και σε ρωτάει, είσαστε έτοιμος να υπογράψετε ό,τι και αν συμβεί? Αυτό σημαίνει γεννηθεί το θέλημα. Όλα είναι ανοιχτά. Και θέλω να σου πω με αγάπη ψυχή, το κόστος είναι μεγάλο. Θα πούμε την αλήθεια στις ψυχές. Το κόστος είναι μεγάλο εάν αλήθεια και ειλικρινά θέλουμε να κάνουμε το θέλημα του Κυρίου μας. Και κάτι τελευταίο. Γεννηθεί το θέλημά σου δεν σημαίνει μόνο γνωρίζω το κόστος, αλλά είμαι και αποφασισμένος να καταβάλω αυτό το κόστος στη ζωή μου. Όχι μόνο να ξέρω το κόστος, αλλά να είμαι και εκ των προτέρων προετοιμασμένος να καταβάλω
το κόστος αυτό, όποιο κι αν είναι. Πιστός είναι, γιατί ακούγονται πολλοί ορισμοί. Πιστός είναι αυτός που μπορεί στην εκκλησία, πιστός είναι αυτός που δίνει το δέκατο, πιστός είναι αυτός που είναι στη χοροδία, αυτός που μοιράζει φυλάδια, αυτός που πηγαίνει στην εκστρατεία. Πιστός είναι, χριστιανός είναι ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος κάθε στιγμή στη ζωή του μπορεί να πει: να γίνει το θέλημά σου, Θεέ μου, ό,τι και αν συμβεί στο χώρο της ζωής μου. Ό,τι και αν συμβεί στο χώρο της ζωής μου. Ώστε, τα μαζεύω λίγο, ώστε όταν λες γεννηθεί το θέλημά σου, αυτό προϋποθέτει πρώτον ότι γνωρίζεις σε βάθος το θέλημα του Θεού. Δεύτερον, ότι επιλέγεις με την καρδιά σου το θέλημα του Θεού ανάμεσα σε θέσεις, απόψεις και προτάσεις. Τρίτον, το επιλέγω γιατί γνωρίζω τον Θεό, εμπιστεύομαι τον Πατέρα και τον αγαπώ τον Πατέρα. Γιατί, αγαπητοί μου, δεν μπορείς να αγαπήσεις το θέλημα του Θεού εάν προηγουμένως δεν αγαπήσεις τον Θεό. Είναι αξίωμα. Εάν πρώτα δεν αγαπήσουμε τον Θεό, δεν μπορούμε να επιλέξουμε το θέλημα του Θεού. Τέταρτον, δεν αρκεί να γνωρίζεις το θέλημα του Θεού, πρέπει να λογαριάσεις και το κόστος, να ξέρεις το κόστος της εκτέλεσης του θελήματος του Θεού μέσα στη ζωή σου. Και επαναλαμβάνω, αδέλφια μου, ότι το κόστος είναι μεγάλο εάν αλήθεια και ειλικρινά θέλουμε να κάνουμε το θέλημα του Θεού. Και τελευταίο σημείο, πέμπτον, όχι μόνο να το γνωρίζεις το θέλημα του Θεού, όχι μόνο να ξέρεις το κόστος, αλλά θα πρέπει να είσαι αποφασισμένος, να έχεις πάρει απόφαση στερεά μέσα στη ζωή σου να καταβάλεις αυτό το κόστος, όποιο και αν είναι. Ελάτε, αδέλφια μου, σας παρακαλώ, να προσευχηθούμε σήμερα και να ζητήσουμε, μου, Κύριε, βοήθησέ με να γνωρίσω σε βάθος το θέλημά σου, να αγαπήσω με όλη την καρδιά μου το θέλημά σου, να επιλέγω κάθε μέρα το θέλημά σου, σε κάθε δίστρατο που ανοίγει μπροστά μου να επιλέγω το δικό σου δρόμο, το δικό σου το θέλημα. Και βοήθησέ με, Κύριε, και κάνε με έτσι να βρίσκομαι σε μια ετοιμότητα κάθε στιγμή να μπορώ να καταβάλω αυτό το κόστος, όποιο και να είναι. Αδελφοί μου, θυμάμαι τον Κυριόν μας τον Ιησού Χριστό εκείνο το δραματικό βράδυ μέσα στον κήπο. Τον βλέπω πεσμένο με το πρόσωπο επάνω στη γη να προσεύχεται, να κραυγάζει προς τον Θεό. Ουχή το δικό μου θέλημα, αλλά το σώνας γίνει. Όχι το δικό μου το θέλημα, αλλά το δικό σου να γίνει. Να το παράδειγμά μας, να το πρότυπό μας. Και αν κάποτε σε ρωτήσουν, Θοδωρούλα μου, ποιο είναι το πιο δύσκολο εδάφιο της Καινής Διαθήκης, το πιο βαρύ, το πιο ασήκωτο, το μολυβένιο βουνό που υπερβαίνει το Έβερες, να απαντήσεις: γεννηθεί το θέλημά σου. Είναι αλήθεια ότι είναι δυνατό, είναι βαρύ, είναι ασήκωτο, αλλά μέσα του κρύβει απελευθέρωση και ευλογία, αγαπητοί μου αδελφοί. Μακάρι να βρισκόσατε τούτο το πρωινό ψυχές που θα προσευχόσατε και θα έλεγαν από την καρδιά τους: Κύριε, επιθυμώ και θέλω μόνον το θέλημά σου, βοήθησέ με να μου αρκεί μόνον το θέλημα το δικό σου. Ο Θεός ας μιλήσει μέσα στις καρδιές μας. Το Πνεύμα το Άγιο ας σχολιάσει τούτα τα απλά και φτωχά λόγια. Και θα ήμουν πολύ χαρούμενος αν υπήρχαν σήμερα το πρωί ψυχές που θα ύψωναν τα ματάκια τους και τα χέρια τους επάνω στον ουρανό και θα προσευχώσετε και θα έλεγαν: Κύριε, βοήθησέ με, απελευθέρωσέ με από το δικό μου το θέλημα και από το θέλημα του κόσμου που είναι τελικά διαβολικό θέλημα. Απελευθέρωσέ με να θέλω μόνο το θέλημα το δικό σου, το θέλημά σου ου το εμών. Και θέλω κλείνοντας να πω ότι το θέλημα του Θεού είναι η ευτυχία μας. Μήπως ακούγεται λίγο παράξενο? Ποιος μπορεί να με νιώσει? Μόνο το θέλημα του Θεού είναι η ευτυχία μας. Το θέλημα του Θεού είναι το νερό που ξεδιψάει, είναι το ψωμί που χορταίνει, είναι το οξυγόνο που γεμίζει τη ζωή μας. Αδελφέ μου, αδελφοί μου, πάρε το θέλημα, το αγαθό, το ευάρος και τέλειο του Θεού μες στην καρδιά σου, για να είσαι ο ευλογημένος του Θεού, για να είσαι η ευλογημένη του Θεού. Ο Κύριος να ευλογήσει τον Λόγο τον Άγιο. Αμήν. Ψέλνουμε τον ύμνο 278. 278.
το θέλημά σου. Πατέρα μας αγαπημένε Θεέ μας, με τι λόγια να Σου στείλουμε το ευχαριστώ μας, την ευγνωμοσύνη μας. Μακάρι να λαλούσαμε τη γλώσσα των αγγέλων για να Σου εκφράσουμε το περιεχόμενο της καρδιάς μας, το πόσο ευγνώμονες είμαστε για την σωτηρία, για την λύτρωση την αιώνια που μας χάρισες δια του αίματος του Ιησού Χριστού, του Υιού του αγαπητού. Τώρα μπορούμε και εμείς να ομολογήσουμε τα γραφόμενα εις την Αγία Σου Γραφή. Είμαστε ευτυχισμένοι, είμαστε μακάριοι, διότι συνεχώρησες την αμαρτία μας, την σκέπασες, την έριξες στα βάθη των θαλασσών, την απομάκρυνες από εμάς όσο απέχει η Ανατολή από τη Δύση. Δεν ενθυμίσαι πλέον τις αμαρτίες μας. Πόσο σε ευχαριστούμε. Κράτησέ μας αυτή την ευλογημένη θέση. Βοήθησέ μας κάθε μέρα, όλη την ημέρα, να απολαμβάνουμε την σωτηρία που μας χάρισες δια Ιησού Χριστού. Μια σωτηρία που επεκτείνεται μέσα στην αιωνιότητα και την οποία θα απολαμβάνουμε αιωνίως. Ω Κύριε, μακάρι να βρεθούν ψυχές σήμερα που θα θελήσουν το αίμα του Ιησού Χριστού να τις πλύνει. Να πλύνουν και να λευκάνουν τις στολές τους στο αίμα του αρνίου που έδωσε την ζωή του για μας τους αμαρτωλούς. Πατέρα, ευχαριστούμε ακόμα που μας θύμισες ότι είναι μεγάλη ανάγκη να μάθω, να γνωρίσω σε βάθος το θέλημά Σου. Βάλε αυτή την επιθυμία, αυτό το πόθο, αυτό το ζήλο μες στην καρδιά μας. Να πάρουμε τον Λόγο στον Άγιο και να μην κλείσει ποτέ. Να μάθουμε, να μελετήσουμε, να γνωρίσουμε σε βάθος το θέλημά Σου και να μας δώσει τη χάρτη, τη δύναμη κάθε μέρα, σε κάθε περίσταση, σε κάθε δρόμο που ανοίγεται μπροστά μας, να επιλέγουμε με την καρδιά μας το θέλημα του Θεού, το θέλημα το δικό Σου, και να το επιλέγουμε γιατί σε αγαπάμε, Πατέρα. Αύξησε την αγάπη μας στο πρόσωπό Σου. Τώρα καταλαβαίνουμε, Πατέρα, δεν σε αγαπήσαμε όσο έπρεπε. Γι' αυτό πολλές φορές δεν τηρήσαμε το σύνολο των εντολών Σου. Αύξησε την αγάπη μας στο πρόσωπό Σου, στο πρόσωπο του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, σωτήρα μας, δια Πνεύματος Αγίου.
Και σε παρακαλούμε, δώσ' μας και τη δύναμη να καταβάλουμε αυτό το κόστος, το οποίο είναι μεγάλο, είναι ασήκωτο, αλλά είναι ευλογημένο. Μάθε μας να βρίσκουμε την ευτυχία μας μέσα στο θέλημα το δικό σου. Πατέρα Άγιε, ό,τι ήταν από σένα, κράτησέ το, δούλεψέ το, σχολίασέ το, κάνε ευλογία μες στη ζωή μας και φέρε καρπόν πολύ. Ό,τι ήταν ανθρώπινο και γήινο, ας το ξεχάσουμε, Άγιε Πατέρα. Τώρα σε παρακαλούμε, προετοίμασέ μας και για την δεύτερη ώρα, την ώρα των αναμνήσεων των παθημάτων του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, και βάλε στις καρδούλες μας και στα χείλη μας πνεύμα ευχαριστίας και έκφραση ευγνωμοσύνης για την αιώνια, τη μεγάλη λύτρωση που μας χάρισες δια του αίματος του αγαπητού σου Υιού του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, εις το όνομα του οποίου προσευχόμαστε. Αμήν.